Θα επιστρέψουμε στο πρώτο θέμα της μέρας, των ημερών, φαντάζομαι, έτσι όπως θα εξελιχθούν τα πράγματα. Η Ανδριάννα Ζαρακέλη είναι κοντά μας. Καλησπέρα, Ανδριάννα. Ο Θανάσης Λερτσογιάννης και έχει ρεπορτάζ. Θα καλησπερίσω όμως και τον κύριο Βαγγέλη Τρανόρη, ο οποίος είναι δικηγόρος με ειδικεύση στο εμπορικό δίκαιο και που θα μας βοηθήσει στην κουβέντα για να καταλάβουμε τι μπορεί να γίνει από εδώ και πέρα. Θα ξεκινήσω πρώτα απ' όλα από μια ανακοίνωση της εταιρείας Μαρινόπουλος. Την πήραμε πριν από λίγο. Είναι μια σελίδα, λέει η Μαρινόπουλος ΑΕ, ανακοινώνει ότι σήμερα κατέθεσε στο Πρωτοδικείο Αθηνών έτοιμα για την υπαγωγή της σε διαδικασία εξυγίανσης. Δεν δίνει κάποια λεπτομέρεια. Λέει μόνο ότι η κύρια σημεία του σχεδίου αυτού είναι η βελτίωση της απρόσκοπτης λειτουργίας, η αύξηση πωλήσεων κλπ. Στην παρούσα φάση, η ένταξη της εταιρείας σε διαδικασία εξυγίανσης είναι μονόδρομος. Αποτελεί τη μόνη επιλογή για τη διασφάλιση λειτουργίας της ως μια βιώσιμη οικονομική μονάδα. Είναι μια ανακοίνωση η οποία περιγράφει με λιτό, θα έλεγα κιόλας τρόπο, τις εξελίξεις. Ο Θανάσης έχει ένα ρεπορτάζ από την κυβέρνηση, ένα αποκλειστικό ρεπορτάζ. Πες μας τι ακριβώς έχει συμβεί. Από την κυβέρνηση μιλήσαμε με τον Υπουργό Εργασίας, τον κύριο Γιώργο Κατρούγκαλο, και τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εργασίας, τον κύριο Ανδρέα Νεφιλούδη. Και οι δύο μας διαβεβαίωσαν και ελπίζουμε να επιβεβαιωθούν ότι ο Μαρινόπουλος θα σωθεί. Και γιατί το λένε? Το λένε γιατί πολλά υπουργεία και η αντιπροεδρία της κυβέρνησης, όπως μας είπαν, έχουν αρχίσει και ασχολούνται εδώ και αρκετό καιρό και με τις τράπεζες κάνουν σχέδια. Ήδη έχουν ένα σχέδιο σε εξέλιξη, της οποίας το πρώτο βήμα, όπως είπαν, ήταν η υπαγωγή στο άρθρο 99, ώστε να μπορέσει να ανασάνει λίγο η εταιρεία και να έχει κάποια ρευστότητα για να μπορεί να πληρώσει τους εργαζόμενους. Έχω μια απορία μόνο. Δηλαδή, ναι, καταλαβαίνω αυτό που η κυβέρνηση λέει δια τον Υπουργού και Γενικού Γραμματέα, το οποίο, ναι, και το αποδίδεις, το οποίο δείχνει την πρόθεση της κυβέρνησης προφανώς να μην υπάρξει οριστική διάλυση της εταιρείας Μαρινόπουλος, που θα σημαίνει, ξαναλέω, για να ανακεφαλαιώσουμε το θέμα, η εταιρεία Μαρινόπουλος υπάγεται, έχει καταθέσει αίτηση για να υπαχθεί στο άρθρο 99. Αλλά δεν μπορώ ακόμα να καταλάβω με ποιο τρόπο θα υπάρξει κυβερνητική παρέμβαση. Το εύχομαι. Αλλά σε μια οικονομία ελεύθερη θα πρέπει να αποφασίσει η δικαιοσύνη με βάση ένα σχέδιο εξυγίανσης, οι τράπεζες με βάση επίσης ένα σχέδιο εξυγίανσης και ενδεχομένως κάποιοι ιδιώτες, αν θελήσουν να επενδύσουν, αφού όλα αυτά θα έχουν ξεκαθαρίσει, που εκείνοι ορίζουν τα όσα έχουν στην τσέπη τους. Μπορεί η κυβέρνηση να θέλει, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί. Πούμε τώρα, θα πούμε τι έχει κάνει η κυβέρνηση. Ας πούμε, να συνεχίσουμε λίγο, να ξεδιπλώσουμε και το υπόλοιπο ρεπορτάζ. Η κυβέρνηση όλο αυτόν τον καιρό με τις τράπεζες αναζήτησαν και επενδυτές. Μου λένε ότι έχουν βρεθεί ενδιαφερόμενοι. Το σχέδιο το αργότερο σε 1 με 1,5 μήνα θα εμφανιστεί ολόκληρο. Στις προθέσεις της κυβέρνησης είναι να προχωρήσει σε ρύθμιση των χρεών που έχει η εταιρεία προς τα ταμεία και προς την εφορία, ώστε να διευκολύνει αυτή τη διαδικασία, και με τη βοήθεια των τραπεζών για ρύθμιση δανείων και του επενδυτή, που όπως μου λένε υπάρχουν ενδιαφερόμενοι και έχουν βρεθεί, να ξετυλιχτεί το τελευταίο σχέδιο που θα σώσει την εταιρεία. Δεν είναι ότι η κυβέρνηση θα βάλει λεφτά. Δεν μπορεί να βάλει λεφτά. Έτσι. Αλλά είναι πρώτα απ' όλα θετικό ότι η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή φαίνεται να είναι σε κινητοποίηση για να βρεθεί μια λύση. Και λέει ότι υπάρχει σχέδιο. Αυτό είναι. Ελπίζω. Ξαναλέω, σε μια ελεύθερη οικονομία όλα αυτά έχουν μια. Είναι κυβερνητικός παραματισμός. Ναι, είναι μια σχετικότητα. Έτσι. Το λέω γιατί ξέρω ότι υπάρχει αγωνία αυτή τη στιγμή από εργαζόμενους, όπως ο κύριος Στήλος που τον έχει κοντά της η Εφικουλοχέρη, ότι υπάρχει τεράστια αγωνία από προμηθευτές, από μεγάλες εταιρείες, από μικρούς παραγωγούς. Το λέγαμε και νωρίτερα, αυτούς που στα χωράφια παίρνουν, βγάζουν τη ζώδιά τους και την πουλάνε στην εταιρεία και είναι απλήρωτοι. Όλοι αυτοί αγωνιούν. Η κυβέρνηση εκπέμπει ένα σήμα και λέει θα το παλέψουμε, θα βοηθήσουμε όσο μπορούμε, να δούμε πόσο η ίδια μπορεί να παρέμβει. Εκεί έχω ερωτηματικά. Η ίδια με μέσα δικά της δεν μπορεί να παρέμβει. Μπορεί να ρυθμίσει τα χρέη. Ναι, το να γίνουν κάποιες ρυθμίσεις. Αλλά μπορεί να βοηθήσει προς την κατεύθυνση της εξέβρεσης λύσεων. Θα ζητήσω από όλους λίγο υπομονή, γιατί η κακοκαιρία αυτή που είπαμε με ακραία φαινόμενα είναι και εκεί στον Άλυμο που οι εργαζόμενοι είχαν συγκέντρωση και βλέπουμε ότι βρέχει πολύ. Έχουμε δίπλα μας το Στέλιο το Στήλα, ο οποίος εργαζόταν επί 8 χρόνια στην εταιρεία του Μαρινόπουλου. Ωραία. Να μας πεις τις κοπέλες και εργάζεται ακόμα. Το λέω γιατί η εταιρεία παραμένει ανοιχτή και έχει σημασία να το πούμε ίσως. Πρώτον, γιατί έτσι είναι τα πράγματα, και δεύτερον, για να μην προκύψει και παραπάνω πανικός από αυτούς που ήδη
Και δικαιολογημένο σε έναν βαθμό έχει προκύψει. Ναι, κύριε Στήλα, σας ακούμε. Κοίτα, το τελευταίο διάστημα η εταιρεία Μαρινόπουλος μας καθυστερεί αρκετά στη μισθοδοσία. Δηλαδή, συνήθως πληρωνόμασταν κάθε τελευταία εργάσιμη. Τώρα μας πάει με δόσεις, μία 20% τη μία Δευτέρα, μία την άλλη και δυστυχώς οι ανάγκες μας δεν πηγαίνουν με δόσεις. Υπάρχει ΔΕΗ, υπάρχουν ενίκια, δεν μπορούμε να τα πληρώσουμε, δεν τα καλύψουμε έτσι όπως προσπαθεί η μισθοδοσία να κινηθεί, η εταιρεία, να κινηθεί με τη μισθοδοσία μας. Εμείς ήρθαμε σήμερα έξω από τα κεντρικά της εταιρείας, απαιτώντας να μπαίνει κανονικά ο μισθός και το επίδομα και να υπάρχει μια απάντηση από την εργοδοσία πώς θα κινηθεί από εδώ και πέρα. Γιατί μπορεί να βγάζει οποιοδήποτε ανακοινώσεις, ενώ στους εργαζόμενους ποτέ δεν ανακοινώνει κάτι. Μάλιστα. Λοιπόν, σήμερα όχι, δεν κατέβηκε κάποιος υπεύθυνος της εταιρείας, γι' αυτό ανανεώσαμε το ραντεβού μας και αύριο στις 11 το πρωί. θα είμαστε εκεί και θα το καλύψουμε, να σας αποδεσμεύσουμε, γιατί ξέρω, βλέπω, καταλαβαίνουμε όλοι πόσο δύσκολες είναι οι συνθήκες. Θέλω από τη Μέρη να δούμε κάποιες ακόμα φωτογραφίες από το Newsit. Βλέπαμε και νωρίτερα άλλες, αλλά υπάρχουν και νεότερες. Η εταιρεία έκανε αυτή την κίνηση, όπως μας είπε και ο Θανάσης στην αρχή της εκπομπής, γιατί τα ράφια άδειαζαν από προμηθευτές που έβγαζαν διαταγές κατασχέσεων. Σήμερα λοιπόν είχαν από το πρωί γίνει πολύ έντονες κινήσεις τέτοιες, ξυλώνονταν μέχρι και ψυγεία και έφευγαν. Μια τέτοια φωτογραφία είναι, Μέρη, από ένα κατάστημα. Ναι, είναι αυτή. Ναι. Και υπάρχει και άλλη μια φωτογραφία από λίγο πιο πέρα από το διάδρομο που δείχνει. Ξυλώνονταν, φεύγανε ψυγεία. Το ξαναλέω, δεν είναι πλιάτσικο, να μην παρεξηγηθώ. Υπήρχαν εντολές κατάσχεσης, δικαστικές εντολές. Κύριε Τρανόρη, ξέρετε τη διαδικασία και ξέρω ότι επειδή και λόγω της δουλειάς σας το παρακολουθείτε, έχετε και εικόνα, άμεση εικόνα. Απλά να αποσαφηνίσουμε κάτι. Η διαδικασία εξυγίανσης δεν είναι διαδικασία πτώχευσης. Η εταιρεία αύριο λειτουργεί κανονικά. Έτσι. Με τα προβλήματα που έχει, αλλά λειτουργεί. Η διαδικασία και εξυγίανσης... ένα θετικό, το είπαμε και νωρίτερα, στο ξαναπούμε, ότι οι εργαζόμενοι μέχρι τώρα, έστω και με τη μορφή των δόσεων, έχουν πάρει τα χρήματά τους και το λέω γιατί εύχομαι έτσι να συνεχίσουν τα πράγματα. Μακάρι. Αυτό που παρατηρούμε είναι το εξής, ότι η διαδικασία εξυγίανσης του 99 είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο που έχει δώσει ο νομοθέτης στις επιχειρήσεις για να διασωθούν, να εξυγιανθούν και να συνεχίσουν τη λειτουργία τους και να εξασφαλίσουν τη βιωσιμότητά τους. Έτσι λοιπόν, μέσα σε αυτή τη διαδικασία κατέθεσε αίτηση ανοίγματος διαδικασίας εξυγίανσης του άρθρου 99 η εταιρεία Μαρινόπουλος. Συζήτησε σήμερα προσωρινή διαταγή, όπου αναβλήθηκε για την Παρασκευή. Στο μεσοδιάστημα από σήμερα μέχρι την Παρασκευή, χορηγήθηκε σημείωμα από τη σύνθεση του Πολυμελούς Πρωτοδικείου, όπου απαγορεύει κάθε πράξη εκτέλεσης εις βάρος εταιρείας από τους πιστωτές της. Άρα, ακόμα και αν κάποιος έχει στα χέρια του διαταγή κατάσχεσης, δεν μπορεί να την εκτελέσει μέχρι την Παρασκευή, όπου συζητείται και η προσωρινή διαταγή. Αυτό που πρέπει να επισημάνουμε, για να αναφερθώ και σε αυτό που είπατε πριν, ότι κάνει προσπάθειες η κυβέρνηση. Η διαδικασία, αν θα ευοδοθεί τελικά ή όχι, τη εξυγίανσης εταιρείας Μαρινόπουλος, εξαρτάται από τρεις παράγοντες. Πρώτον, από τον επιχειρηματία, αν έχει διάθεση να βάλει χρήματα στην εταιρεία. Δεύτερον, από τις τράπεζες, αν οι τράπεζες μπορούν να χρηματοδοτήσουν την εταιρεία. Και τρίτον, από τη διάθεση των προμηθευτών, που πρέπει να πούμε εδώ ότι είναι γύρω στα 730 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή που οφείλει η Μαρινόπουλος προμηθευτές, δηλαδή το 57 περίπου της 100 επί του συνόλου των υποχρεώσεων της, αφορά προμηθευτές, όχι τράπεζες. Εδώ θέλω να πω το εξής, γιατί μου δίνεται αφορμή και πάντα η Ανδριάννα είναι στην κουβέντα. Η εταιρεία Μαρινόπουλος μέχρι πριν από 2 χρόνια είχε πάρα πολύ περιορισμένο δανεισμό. Για το μέγεθος της, για το τζίρο που έκανε, ο δανεισμός ήταν πάρα πολύ μικρός. Άρχισε όμως να μεγαλώνει πάρα πολύ τα χρέη στους προμηθευτές. Δεν τράβαγε χρήματα από τις τράπεζες, καθυστερούσε τους προμηθευτές. Κάποια στιγμή, πριν από μερικούς μήνες, άρχισε να τραβάει χρήματα και από τις τράπεζες και να δανείζεται. Και εκεί το πράγμα έσκασε, για να το πούμε απλά. Δηλαδή, καθυστερούσαν τους προμηθευτές, κάποιοι σταματούσαν την προμήθεια, μετά έβρισκε έναν τρόπο, μια ρευστότητα κτλ. Μετά πήγε και στις τράπεζες, εξάντλησε και από εκεί το περιθώριο και φτάσαμε στο αδιέξοδο σήμερα. Αυτή είναι η κατάσταση και γι' αυτό περίπου τα χρέη είναι όπως μας τα περιγράφετε. Δηλαδή, είναι καμιά 800 εκατομμύρια σε προμηθευτές και άλλα 700, για να το πούμε έτσι, περίπου στις τράπεζες και όπου αλλού. Είναι γύρω στα 300 στις τράπεζες και 159 στα leasing που έχει η εταιρεία, περίπου. Τα υπόλοιπα είναι σε εργαζόμενους, ασφαλιστικούς οργανισμούς και ελληνικό δημόσιο. Έτσι είναι η κατανομή των χρεών. Τώρα, για να ευοδοθεί η διαδικασία εξυγίανσης. Σώζεται.
Αν δεν μπουν χρήματα, όχι. Ξεκάθαρα. Αν δεν μπουν χρήματα είτε από το μέτοχο σήμερα. Είτε από το μέτοχο, είτε από κάποιο επενδυτή, είτε από τις τράπεζες. Καμία εταιρεία η οποία έχει υποβάλει, και λόγω της εμπειρίας μου σας το λέω, αίτηση εξυγίανσης στην οποία δεν μπήκαν χρήματα, δεν σώθηκε. Ούτε οι τράπεζες θα βάλουν χρήματα. Και το λέω έτσι και είπα πριν για την κυβέρνηση και με είδες να απορώ γιατί ο επενδυτής δεν θα αποφασίσει επειδή θα τον πιέσει όποια κυβέρνηση. Όχι, βέβαια. Θα κάτσει κάτω, θα δει τα πλάνα. Ακριβώς. Και για να μπει επενδυτής σε μια εταιρεία η οποία έχει 1,5 δις τρύπα, θα πρέπει να το ψάξει πολύ. Και το λέω έτσι για να μιλάμε ανοιχτά, γιατί ξέρουμε όλοι, επειδή είχε δημοσιοποιηθεί, την συζήτηση που γινόταν με την εταιρεία Σκλαβενίτης. Είναι γνωστό ότι η εταιρεία Σκλαβενίτης είναι μια από τις καλύτερες και υγιέστερες ελληνικές επιχειρήσεις. Και μάλιστα οι εργαζόμενοι της εταιρείας Σκλαβενίτης. Και οι ίδιοι μιλούν με τα καλύτερα λόγια για την εταιρεία. Και η πορεία της εταιρείας με την ανάπτυξή της εδώ και χρόνια, γιατί είναι δεύτερη γενιά σήμερα στο τιμόνι της, δείχνει ότι πάει καλά. Ακόμα και εκεί λοιπόν που υπήρχε η διάθεση, προφανώς, γιατί και από την εταιρεία Σκλαβενίτης το βλέπαμε στις ανακοινώσεις, προφανώς τώρα τα πράγματα θα ψαχτούν πολύ. Γιατί το να βγαίνει κανείς καλά και να πάει να μπει κάπου που μπορεί να βρει τρύπες που δεν τις ξέρει, μπορεί να τον. Νίκο, για να καταλάβουμε το μέγεθος του προβλήματος, θα πούμε το εξής: ότι εάν θέλουν οι τράπεζες να βοηθήσουν, θα πρέπει τα χρέη να μετατραπούν σε 20ετή δάνεια, τα οποία θα αρχίσουν να αποπληρώνονται μετά από 6 χρόνια και το 70% να αποπληρωθεί στη λήξη. Δηλαδή, μιλάμε για τρομερό. Εγώ, σαν φαινόμενο, δηλαδή, εδώ ήμασταν πριν πόσο καιρό που συζητούσαμε για το θέμα της ηλεκτρονικής. Εδώ ήμασταν, δεν θυμάμαι επίσης πριν πόσο καιρό που συζητούσαμε για την εταιρεία Security, την Πυρσός, η οποία βρέθηκε στο ίδιο. Την ίδια μέρα σκάσαν αυτά, έχεις απόλυτο δίκιο. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς θα αρχίσουμε να μετράμε πλέον τον κόσμο που χάνει τη δουλειά του μετά την κατάσταση η οποία υπάρχει. Δεν ξέρω τι έφτεξε στην εταιρεία Μαρινόπουλος και ποια είναι τα πράγματα. Αυτά όμως τα οποία ζούμε στην οικονομία της καθημερινότητας, στην πραγματική οικονομία, αυτά τα οποία ζούμε στην πραγματική ζωή, φαντάζομαι είναι τα πόνερα. Είναι αυτές οι αιτίες. Τώρα, εγώ δεν ξέρω για το αν μπορεί να αλλάξει κάτι. Είναι κατανοητό ότι το Υπουργείο Εργασίας θα διαφερθεί, θα κάνει μια δήλωση οπωσδήποτε για τη διασφάλιση των θέσεων εργασίας και την προσπάθεια που θα πρέπει να κάνει η κυβέρνηση προκειμένου να διασφαλιστούν. Μιλάμε για πόσες χιλιάδες θέσεις εργασίας? 12.500 μαζί με ο κύριος Τρανόρης 25.000 οικογένειες. Το είπε τι πριν, συζητάμε? νομίζω πολύ παραστατικά. Είπε, για να σωθεί η Μαρινόπουλος πρέπει να γίνει το αυτονόητο. Να βρεθεί κάποιος και να κουμπίσει στο τραπέζι λεφτά. Όπως κάθε εταιρεία που αντιμετωπίζει τα Αν δεν γίνει αυτό, ό,τι ευχή και να δώσουμε, ό,τι διακανονισμό. Όχι, όλα τα υπόλοιπα είναι το ερώτημα είναι αν υπάρχει αυτός ο κάποιος, όχι με βάση το μέγεθος της εταιρείας, με βάση τη διαχείριση που έχει γίνει στην ώστε να ανακτήσει την εμπιστοσύνη με τους προμηθευτές. Οι προμηθευτές παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στη συγκεκριμένη εξυγίανση. Γιατί για να πετύχει η διαδικασία εξυγίανσης χρειάζεται ένα ποσοστό που ορίζει ο νόμος επί του συνόλου των απαιτήσεων. Σε αυτό το ποσοστό μεγάλο κομμάτι είναι οι προμηθευτές. Δεν είναι τόσο οι τράπεζες όσο οι προμηθευτές. Και είναι σωστός ο νόμος εδώ, οφείλω να πω έτσι. Ναι. Είναι ένας νόμος από αυτούς που έχουν συνταχθεί με γνώση της αγοράς. Η προβληματική ξεκινάει, κύριε Βαγγελάτε, όταν γίνεται σαν μέσο αποφυγής πληρωμών από τον ίδιο τον επιχειρηματία. Και εύχομαι να μην είναι μια τέτοια περίπτωση συγκεκριμένη. Έχετε ενδείξει ότι μπορεί να είναι, γιατί για να δεν το λέτε. λέτε. Δεν το γνωρίζουμε ακόμα. Λάβαμε το σχέδιο σήμερα. Σήμερα μάθαμε ότι συζητείτε. Σήμερα πήραμε το σχέδιο. Θα κριθεί και από το δικαστήριο. Θα το μελετήσουμε κι εμείς με τους οικονομολόγους. Εσείς από τη γνώση της αγοράς που έχετε, και το λέω προσεκτικά, έχετε εικόνα ότι οι πιστωτές θα μπορούσαν να δεχτούν? Και επίσης θα συμπληρώσω γιατί οι πιστωτές της Μαρινόπουλος είναι ταλαιπωρημένοι. Και σε κάποιες περιπτώσεις δικαίως αγανακτισμένοι. Γιατί πολλές φορές άκουσαν υποσχέσεις οι οποίες δεν υλοποιήθηκαν. Θα σας απαντήσω. Οι πιστωτές του Μαρινόπουλου θα προσπαθήσουν να διασφαλίσουν τα συμφέροντά τους. Είναι εταιρείες οι οποίες είναι πράγματι ταλαιπωρημένες, εταιρείες οι οποίες έχουν μεγάλες επισφάλειες όχι μόνο από την εταιρεία Μαρινόπουλος αλλά και από άλλες. Και είναι εταιρείες που εξαρτούσαν τον τζίρο τους από την εταιρεία σαν το Μαρινόπουλο. Άρα λοιπόν, όταν μιλάμε για 12.500 εργαζόμενους, αν υπολογίζετε τον domino effect που θα έχει αυτό στην αγορά, υπερβαίνουμε τις 40. Αδιανόητο. Δηλαδή... Το domino effect της ηλεκτρονικής ή του πυρσού δεν το βλέπουμε τώρα. Θα το δούμε σε 3 χρόνια από σήμερα ποιο θα είναι. Πόσες εταιρείες θα υπαχθούν στο άρθρο 99 ή θα πτωχεύσουν εξαιτίας αυτού του πτωχεύσεων. Το μέγεθος της Μαρινόπουλος είναι τέτοιο που αν κάτσει κανείς να σκεφτεί ό,τι και αν φέρει στο μυαλό του, από τα ακίνητα που ενοικίαζαν, από τους ανθρώπους οι οποίοι δούλευαν, από τους ανθρώπους που εφοδίαζαν, από τις περιφερειακές δουλειές γύρω από τη λειτουργία κάθε σούπερ μάρκετ διοικητικής υπηρεσίας, μηχανογράφησης, ό,τι άλλο. Μιλάμε για χιλιάδες εργαζόμενους. Είναι αδιανόητα πράγματα. Και μεγέθη τα οποία δεν περιμέναμε να δούμε. Λοιπόν, τον κύριο Τρανόρη και τον Θανάση θα τους ευχαριστήσω πολύ.